Άστα στα λιμάκια. Κατέβαινε το χρήμα. Μπρος. Πάμε να πηγάνω πιο χρήμα. Δεν της πήρα τίποτα να ψάξουμε. Καπνίζεις, ρε. Τι σε νοιάζει ένα και που μάλλον το δικό μου να ρίχνει καλά. Γιατί μου μιλάς έτσι? Αν ήθελα το κακό σου, ο χωροφύλακας απ' έξω τριγύρω. Σου κουβεντιάζω όμως αφίλος. Πώς σε λένε? Σταύρο. Μητέρα, πατέρα έχεις? Πέθανε την μήνα στην κατοχή. Σε ποια γειτονιά μένεις? Στην γειτονιά της βάρκας του θειού μου. Άσες εξυπνάδες. Γιατί δηλαδή? Δεν με πιστεύεις? Στη βάρκα του θειού μου κοιμάμαι. Γι' αυτό σκέφτηκα σήμερα να κάνω καμιά επιχείρηση. Επιχείρηση? Ήθελα να αγοράσω μια κουβέρτα. Αδερφέ μου, κάνει να γιάζει τη νύχτα που με περουνιάζει μέχρι το κόκαλο. Πάρτε. Δεν έχω άλλα. Άντε ντε, άσε τις τσιριμόνιες τώρα. Αφού επιμένεις, για να μην σε προσβάλλω. Πού πας? Πάμε να φύγουμε. Ξέρω ένα μέρος που θα βγούμε και δεν θα μας πάρει κανένας μυρωδιά. Βλέπω τα ξέρεις καλά τα λιμέρια της αγοράς. Όχι μόνο τα λιμέρια, φίλε Σταύρο. Ξέρω και άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με την αγορά. Δηλαδή? Θέλω να πω ότι μπορούμε και εμείς να κλέβουμε. Και μάλιστα καλύτερα από σένα. Η κλεψά όμως. Ας τις βάφες. Η Ρεμούλα θέλει το κόλπο της. Εσύ δεν φαίνεσαι για το. Έτσι, Αν τι αλλιώς. Αφού εγώ και Παραλίγο να την πάθει σήμερα σαν πρωτάρα. Λαχέλη καμιά φορά. Που σου διάβλεπε. Λοιπόν, η Ρεμούλα θέλει το κόλπο τη. Και βέβαια. Κάτσε εσύ εδώ και παρακολούθα από μακριά. Αδερφέ μου, είσαι μια μάρκα της λίγης. Σαν καστρωμένη γυναίκα είναι τάτη. Κάτω τα χέρια. Πόσο κάνει? 5,5. Σας έπεσε αυτό, κύριε. Με δουλεύεις ρε φίλε. Μυστήριο τράμεις. Γιατί το έδωσες πίσω? Περπάτα, θα σου Τι να εξηγήσω. μου εξηγήσεις? Ήθελα μόνο να σου δείξω. Ας την Κλάρα, θα έχω ακούσει κι απ' άλλους. Δεν γινόμαστε λόγω συνεταίροι. Σε ένα χρόνο θα έχουμε κάνει για την μπάζα. Και τότε θα μας κλείσουν στην Ψηρού για καλά. Έλα τώρα ντε, σε τα μας. Δεν πιστεύω να είμαστε στην τέχνη στην Αρχιεπισκοπή. Πού και πώς μη ρωτάς. Βλέπεις καμιά φορά η κλεψά έχει και το σκοπό της. Έτσι μπράβο. Πρέπει όμως να ξέρεις πότε και προπάντων το γιατί. Πάλι τα ίδια. Λοιπόν, τι λες για την κόλεγια? Θα σου πω μια μικρή ιστορία. Κι ύστερα κρίνε και από μοναχό σου. Πάνε χρόνια από τότε. Μα το θυμάμαι σαν να είναι τώρα. Ήμουν μικρός και ορφανός σαν και σένα. Αυτό είναι το σπίτι που σου έλεγα. Στην κατοχή των Γερμανών ήταν το κέντρο του Ερυθρού Σταυρού. Του Ερυθρού, Εκείνη την εποχή ο κόσμος πέθανε στους δρόμους από την πείνα. Όχι μόνο ψωμί, αλλά ούτε και λεμονόκουπες δεν είχαμε. Λοιπόν. Εδώ πίσω από αυτό το σπίτι στεκόμουν μαζί με την αδελφούλα. Περιμέναμε και οι δυο στη γραμμή για το συσίτιο του Ερυθρού Σταυρού. Ήταν χειμώνας και έκανε ένα κρύο, φίλε Σταύρου, που θα μπορούσε να παγώσει ακόμα και τον ελέφαντα. Η αδελφούλα μου έκλαιγε και εγώ προσπαθούσα να την καθησυχάσω. Πίναγε το φουκαριάρι και τα δύνατο κορμάκι της δεν μπόραγε πια να αντέξει το φύσιμο του παγωμένου αέρα. Τώρα, κορίτσι μου, δεν έχει άλλο.
Καταλαβαίνω. Έχεις δίκιο. Σήμερα. Κουγκώσε, δεν ακούς που σε ρωτάνε τι είναι το συσίτιο σήμερα. Άσε με ήσυχο, δεν ξέρω. Καλά ρε μάγκα, δεν σ' είπαμε και καμπούρι. Ήταν αυτό σαπούνι σου και σε μαλώσει η μαμά σου. Δεν το βουλώνεις λέω, μη στο βουλώσω εγώ. Για νου μιλάς έτσι ρε. Για δες την τσίγκλα που θέλει κιόλα να σπρώξει. Άστε με την κάτω ρε, παράτα τη μύτη σου λέω. Οι άλλοι διαλυθείτε. Το φαΐ τέλειωσε. Αύριο πάει την ίδια ώρα. Να ρε, αυτό με το σίδιο ούτε ένα αέρας στο παρελθόν. Πάντα ίδιο. Πεινάω. Πεινάω. No.
Κλέψει! Σε βγάλει το τάγμα! Κλέψει! Άλλο παιδιά! Πού είναι άλλο παιδιά? Πού πήγαν τα άλλο παιδιά? Άλλο παιδιά! Φερστέιν! Άλλο παιδιά! Βρώμικο Έλληνο! Γεύεια! Καλά που δεν ξέρασες τίποτα, φιλαράκο. Αλλιώτικα θα έχεις να πάθεις μεγάλη νύλα. Δεν ακούς, σε σένα ναι μιλάω. Ρε εσείς, μπασκίνο μου γκος. Πάψε ρε. Δεν τον βλέπεις πως κοιτάζει τις κουλαμάνες. Θα πεινάει ο φιλαράκος. Νας. Κόφτω ένα κομμάτι ρε Φάνο. Φάτο μπε. Γιατί δεν το τρως? Για την αδερφή μου. Τι είπες? Θα το φυλάξω για την αδερφούλα. Μητέρα έχεις? Όχι. Ούτε πατέρα.
Τότε με ποιον μένει η αδελφή σου? Μαζί μου μένει. Αντίτε στο λιμέρι. Γεια σου. Νίκο σε λένε. Ναι, σένα ναι. Δημήτρη. Το εξυπόλοιπο τάγμα, όλο εδώ μαζευόσαστε. Δεν πάτε και πουθενά αλλού. Μαύροι, μαύροι με τους Γερμανούς. Άτιμοι, να με βάλετε σε καναπελά. Να μου κλείσετε το μαγαζί. Δεν είναι τίποτα. Άντε πάμε να φύγουμε και φάει το ψωμί σου. Πώς τη λένε? Μάρθα. Μάρθα, Θέλεις να έρθεις μαζί μας, να μείνεις με τα άλλα τα παιδιά? Θα την πάρουμε κι αυτήν. Λοιπόν, τι λες? Πού τα πας αυτά? Είναι για το συσίτιο. Ας τα κάτω, δεν σου χρειάζομαι. Έλα. Ακολούθω. Τι, φοβάσαι? Γεια σας. Τι χαζεύετε σαν τους χάνους? Την έφερα για να τρώνε τα κρεβάτια του εμπέλιδο. Ναι, μην ξεχάσεις να της αγοράσεις και εμπερό. Βάλε σε άλλο. Έλα, φάει. Μη φοβάσαι. Όλοι τους εδώ είναι καλά παιδιά. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται το αρχοντικό μας? Εδώ τα παλιά τα χρόνια ήταν το λιμέρι των χριστιανών που ζούσαν κρυφά από τους άπιστους. Τώρα είναι το δικό μας το λιμέρι. Παίζετε συμμορία, Όπως θες πάρ' το.
περισσότεροι από εμάς είμαστε ορφανοί. Όταν οι Χιτλεράδες το 41 πήραν το ορφανοτροφείο και το κάνανε αποθήκη, εμείς βρεθήκαμε σύξυλοι στον δρόμο. Στην αρχή καρτεράγαμε κάποιος από κάπου να μας βοηθήσει. Ύστερα νιώσαμε ρημιά και φόβο. Κατόπιν το πήραμε απόφαση. Δεν μπορούσαμε να τη βολέψουμε με το συσίτιο που μας δίνανε μια φορά τη βδομάδα. Γι' αυτό αποφασίσαμε να μαζευτούμε όλοι μαζί και να κουμαντάρουμε την κατάσταση με το δικό μας το μυαλό. Μπήκες? Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Ανδρέα. Γεια χαρά, Ανδρέα. Γεια σου, Νίκο. Γεια σου. Πώς πήγαν οι κουραμάνες απόψε? Φύνακες στην Εντέλεια. Μπράβο, ρε Νίκο. Άμα θες ελεβεντιά καμαρωτή. Πού βρέθηκαν αυτοί? Εγώ τους έφερα. Είναι ορφανά. Πάντα ο ίδιος. Δεν σου έχω πει να μην κάνεις τίποτα δίχως πρώτα να ρωτάς. Το αγόρι μπορεί να μείνει. Η μικρή πρέπει να φύγει και αμέσως μάλιστα. Εδώ δεν είναι τόπος για φιλικά. Καλό πράγμα. Έλα, κορίτσι μου. Μην κλαις. Να, πάρε. Κοίταξε. Σταφίδες. Μεγάλες σταφίδες. Ελάτε ρε, ελάτε ρε. Μια μικρή κλαίει. Δεν έχετε δει ποτέ στη ζωή σας μια μικρή να κλαίει? Τι κοιτάτε σαν χαζί? Να, πάρε κι άλλες. Δεν ακούτε που σας μιλάει? Προς διαλυθείτε. Καθένας στη δουλειά του και με ησυχία. Όποιοι δεν έχουν βάρδα για καμιά αγκαριά στα γιατάκια τους και ύπνο. Να ετοιμαστούν τα δέματα για την περίθαλψη. Τι περιμένετε? Πότε θα πάτε? Πότε θα γυρίσετε? Τα δέματα είναι κιόλας έτοιμα. Τόσο το καλύτερο. Πάτε τα και δρόμο. Πάμε ρε Δημήτρη. Γεια σου, δάσκαλε. Γεια σου. Γιατί σου ξανά για τα δέματα? Εγώ είμαι αρχηγός στην περίθαλψη. Θα αργήσετε να έρθετε πίσω? Έλα μαζί μας. Θέλεις? Να, βοήθα κι εσύ. Έτοιμοι? Εντάξει. Μπρος, τραβάτε. Πού πάει αυτός? Θα τον πάρω μαζί μου, να του δείξουμε κανένα κόλπο. Δεν θα βάλεις ποτέ μυαλό. Να του δείξουμε κανένα κόλπο. Πού τον πάδρε δίχως όρκο? Πώς σε λένε φίλε? Δημήτρη. Θα να μείνεις μαζί μας? Πες μου, μη φοβάσαι. Έλα μαζί μου. Σιωπή, ησυχία. Ησυχία ρε. Ησυχία.
Βάλ' το χέρι σου πάνω στην εικόνα. Ό,τι σου λέω θα το επαναλαβαίνεις. Ορκίζουμε σε σένα, παντοδύναμε Χριστέ μου. Ορκίζομαι σε σένα, παντοδύναμε Χριστέ μου. Ότι η κάθε πράξη μου από τώρα και εμπρός θα είναι για τη ελευθεριά μας και το καλό της πατρίδας μου. Ότι κάθε πράξη μου από τώρα και μπρος θα είναι για τη ελευθεριά μας και το καλό της πατρίδας μου. Θα αγαπάω τους συντρόφους μου όπως τον εαυτό μου. Θα αγαπάω τους συντρόφους μου όπως τον εαυτό μου. Και θα βοηθάω όλους τους ανθρώπους που υποφέρουν και αγωνίζονται για τη ελευθεριά τους. Και θα αγαπάω όλους τους ανθρώπους που υποφέρουν και αγωνίζονται για τη ελευθεριά τους. Οδήγησέ μας το καλό, Χριστέ μου, και ας γίνει ο αγώνας μας το φως για μια παντοτινή ειρήνη. Αμήν. Εδώ, σε αυτή τη γωνιά, όποιοι γυρίσουν πρώτοι θα περιμένουν και τους άλλους. Εντάξει? Εντάξει. Ελάτε μέσα. Καλώς τα παλικάρια. Καλώς τους λεβέντες. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Γιώργηνα. Τι χαμπαράκια. Πώς πάει η εγγονή σου, καλύτερα? Δεν έχει πια τον πυρετό αγόρι μου. Αλλά πού να σηκωθεί το καψερό. Τα ποδαράκια του τρέμουν. Πείνα. Πείνα και των γονέων. Αυτό θα της δώσει δύναμη. Γάλα πρόβιο, αγνό. Όχι νεροπούλι. Σου φέραμε και κάτι για φαγόσιμο, κύριε Γιώργηνα. Ο Θεός να σας έχει καλά, παιδιά μου. Να μεγαλώσετε και να γίνετε καλοί ανθρώποι. Ευχαριστώ. Να πηγαίνουμε εμείς. Όχι τώρα, παιδιά μου. Αφήστε πρώτα να περάσει το κακό. Καθίστε. Καθίστε και τσιμουδιά. Κύριε Γιώργηνα, κύριε Γιώργηνα. Ποιος είναι? Είμαι εγώ, η Αλεξάνδρα. Τι είναι καλέ, τι τρέχει, γιατί είσαι λαφιασμένη? Η Γερμανή, κύριε Γιώργηνα, η Γερμανή. Πρέπει να μείνουμε για λίγο. Η Γερμανή. Όχι εδώ, κόρη μου, μην μου βάζεις μπελά στο κεφάλι, κύριε Γιώργηνα. Λίγο θα μείνουμε, λίγο. Όχι, Λεβέντη μου, για όνομα του Θεού και της Παναγίας, μην με μπερδεύετε με αυτούς τους σατανάδες. What's he saying? Δεν ξέρει ελληνικά, κύριε Γιώργηνα. Δεν ξέρει ελληνικά. Εγγλέζος, Αμερικανός. Πάρ' τον, κόρη μου, και πηγαίνετε στην ευχή. Όχι στο δικό μου σπίτι τέτοια φωτιά. Όχι, παιδάκι μου. Άντε λοιπόν, τώρα που σου μιλάει η γυναίκα. Πασαρία θέλεις να της ανοίξεις τώρα? Ελάτε. Κόντσο. Hurry, go with them. Όση φορά. Mach schnell zum Teufel! Έλα, μπρος στη σειρά σου.
Πρόσεξε. Απαλά, απαλά. Στη ζούλα. Στο φτερό. Θα κάνουμε δουλειά. Δάσκαλε. Δάσκαλε. Που φάθηκες. Κάνε την πάντα και το μάτι σου γαρίδα. Μπρος. Είδε το δάσκαλο. Καλλιτέχνη. Μπρος τώρα. Σε θέλω. Το καΐκι είναι αναγμένος του Καραμπουρνού σε ένα μόλο φορτωμένο τενεκέδες με λάδι. Θετικές πληροφορίες. Όχι τρίτες. Αυτά τα γέλια εκεί κάτω, ρε. Λοιπόν, θα πάμε απόψε, θα κάνουμε γιούρια και ό,τι αρπάξουμε. Αδελφέ μου, νεκρανάσταση. Είναι τώρα 3 μέρες, δεν υπάρχει τεσδράμι λάδι στο λιμέρι. Τι καΐκι είναι αυτό? Μόλις ήρθε από τη Μυτιλήνη. Το έχει ένα σκαπετάκι στο πάλι. Δεν σου κόφει να σταματήσουν αυτές τα κλαμπούχλες. Μπρος, τραβάτε για ύπνο. Άνοιξε την πόρτα σου. Άντε τεμπέλα, πού να τις αρίδες σου. Άιε. Είναι Αμερικανός, το γλιτώσαμε από τους Γερμανούς στο σπίτι της Κυραγιώργιανας. Δεν σκαμπάζει γρήγορα από ελληνικά, μην κάνεις τα λόγια σου. Καταλαβαίνεις τι έκανε, βρε. Τι θέλεις να κάνω, να τον αφήσω να τον πιάσουν οι Γερμανοί. Αν τον πιάσουν εδώ μέσα, βάζεις μέσα στην ξερή του κεφάλα τι έχουμε να πάθουμε. Του φέκει. Μπήκες. Δεν είπαμε πως πρέπει να βοηθάμε. Πώς βρέθηκες στο σπίτι της Κυραγιώργιανας? Καθώς ήμασταν έτοιμοι να φύγουμε από τις Γριάς, ακούσαμε πιστολίδια έξω στον δρόμο. Σε λίγο, χτύπησε η πόρτα και μπήκε ο φίλος. Δεν σε καταλαβαίνω. Μίλα πιο ελεύθερα. Μίλα, κόρη μου. Ο Ανδρέας είναι σαν δικό μου παιδί και ακόμα καλύτερος. Είναι Αμερικανός αεροπόρος. Εγώ τον βοήθησα να το σκάσει από τους Γερμανούς. Πώς? Μη ρωτάς. Εδώ και 1 μήνα τώρα τον κρύβουμε από σπίτι σε σπίτι. Με το σκοπό να μαζέψουμε κάμποσα λεπτά και να τον πηγαδέψουμε να πάει στην Αίγυπτο. Μιλάτε πιο σιγά, μην ξυπνήσει το παιδί. Απόψε ήμασταν όλοι μαζεμένοι. Και ήταν να κουβεντιάσουμε με τον άνθρωπο που θα το πήγαινε στην Αίγυπτο. Για τι άνθρωπο μιλάς? Μια φορά τον έχω δει. Είναι ένας καηξής που πληρώνεται χρυσάφι για αυτές τις δουλειές. Εκεί λοιπόν που περιμέναμε τον καηξή και συζητάγαμε για το πώς θα εξοικονομηθούν τα χρήματα, μας έκανε τον μπλόκο εκεί στα πω. Τους έπιασαν όλους, εκτός από μένα και Το ζήτημα είναι τι θα κάνουμε εμείς με τον Αμερικάνο. Επικίνδυνα πράγματα, Κυραγιώργιανα. Καταλαβαίνεις. Σαν να κρατάς στα χέρια σου μπουρλότο. Μα πού τον έχετε? Πάλι τα ίδια. Ούτε κι εγώ ξέρω, κόρη μου, που μένουνε. Ούτε κι εγώ. Πόσα λεφτά έχετε? Λεφτά? Μα δεν σου είπα. Ήταν πρώτα να συνεννοηθούμε με τον άνθρωπο και μετά θα βλέπαμε τι μπορούσε να γίνει για χρήματα. Όπως ήσταν όμως τα πράγματα με την Κεσταπό. Όπως ήταν τα πράγματα, είμαστε όλοι μπασμένοι στην υπόθεση. Και όσο θα περνάει καιρός θα μπαίνουμε πιο πολύ. Τι στον κόρφο σου, γέ μου. Μη με ανακατεύετε εμένα. Δεν ξέρω τίποτα εγώ. Μη φοβάσαι, Κυραγιώργιανα. Όλα θα πάνε καλά. Αν μπορέσουν τα παιδιά να το κρύψουν μόνο για μερικές ημέρες. Για μερικές μέρες. Τι λέει το μυαλό σου? Το γρηγορότερο το καλύτερο. Τι εννοείς? Να κανονίσει την κομπίνα με τον καεξή και να πάρει δρόμο ο φίλος. Πρέπει να βγάλω την ευθύνη από τα χέρια μου. Μπήκες?
Καληνύχτα, κυρία Γιώργενα. Καληνύχτα, παιδί μου, καληνύχτα. Πού θα σε βρω αν θέλουν να σου... Εδώ είναι, κυρία Γιώργενα, μίλας και θα με βρει. Έλα, κυρία Γιώργη, να βγάλει το από το μυαλό σου. Και οι Αμερικάνοι και τόσοι άλλοι για μας πολεμάνε. Για τη ελευθεριά μας. Κάτι πρέπει να βοηθήσουμε κι εμείς. Καλός ο λόγος σου, παιδάκι μου. Έλα όμως που έχουμε τους αντίχριστους πάνω από το κεφάλι μας, με τη γιαταγάνα στο χέρι. My name is not Joe. Me, Harry Schmidt. Understand? Harry Schmidt. Από πού σε Τζο? No understand. No cigarette. Me, pilot. Pilot. Understand? Τι λέει αυτός ρε? Τι λέει ρε? Τι θέλεις να πεις? Aeroplane. Κάντε χλιμπάτε ρε! Εδώ να δείτε αμερικάνικα. You. Όχι ρε. You. Are. What? Αμερικάνος. Όχι αμερικάνικα. Όχι τι. Παρακάτω, Τζο. Pilot. Αεροπόρος. Pilot. Πιλότος. Μη pilot. Τι γίνεται εκεί κάτω, Τίποτα, σπάνε πλάκα με τον Αμερικάνο. Σπάνε πλάκα, Θα φωνάξω μεγάλος να έρθω εδώ. Η υπόθεση με τον Αμερικάνο είναι σοβαρή. Πρέπει να τον διώξουμε από εδώ μέσα στα γρήγορα. Απόψε έχουμε μεγάλη επιχείρηση στο καίκι με τα λάδια. Χρειαζόμαστε χρήμα. Μπήκατε. Χρήμα. Κατά τις 10 η ώρα, ο Μαυραγορίτης θα πάει για φαΐ. Λοιπόν.
Άντε στα γρήγορα. Στιβάζετε τους τενεκέδες σε εκείνη τη γωνιά. Μπρος, βοηθάτε όλοι. Καλά που το κατάλαβες. Εσύ έπρεπε να τους κουβαλήσεις όλους. What was all about that? Τίποτα. Κάτι για τους πεθαμένους. Okay. Ελάτε γρήγορα. Ποια είναι αυτό? Την έφτιαξε εδώ. Erst muss er das restliche Öl bringen und dann wird er das Segelboot übernehmen. Και λέω ότι πρέπει πρώτα να φέρεις το υπόλοιπο το λάδι και ύστερα θα πάρεις το καΐκι. Δεν θα είναι στα καλά του ο λεγάμενος, συγχωρατεύει τώρα. Αν τυχόν και τα κλέψανε τα λάδια, αυτός φταίει. Δεν μ' άφησε χτες να αποτελειώσω το ξεπόρτωμα. Was sagt er? Das ist nicht richtig ist. Das Säckeboot zu halten weiter. Er mag es selbst gestohlen haben. Εσύ λέει έκανες αυτό το τέχνισμα για να κλέψεις το λάδι. Εγώ. Για ποιους μας παίρνει δηλαδή. Εγώ με ένα στήμιος έμπορα. Wenn er es innerhalb einer Woche nicht würde zurückbringen, dann wird das Segelboot beschlagnahmt werden. Verstanden? Σου δίνει μια εβδομάδα προθεσμία για να φέρεις το λάδι. Διαφορετικά θα σου πάρουν το καΐκι. Μα για στάσου κοπέλα μου. Το καΐκι μου σήμερα αξίζει λίρα με ώρα. Δεν μπορεί αυτός να... Εγώ το μητυρινιό, μα το πράγμα που σαλεύει και το μου στέλνει ηρεύει. Έλα να πάρεις, έλα. Λάδι καλό, λάδι μητυρινιό. Λάδι καλό και μητυρινιό. Έλα να πάρεις, έλα, έλα. Μητυρινιό, λάδι καλό και μητυρινιό. Και φωνάμε δεν ξέρω για τα σπάσματα του μάτου. Εδώ οι αλυσίδες, δοκάρια, μαντέρια και ό,τι άλλο χρειάζεται για τις υποδομές σας. Για τα σπίτια σας, για τα μέγαρά σας, για να μην γεννίζονται από τις βομβαρδούς. Πάψε να δούμε τι θέλει ο κύριος. Πώς θα το καβουρδιστεί. Λάγες και φωνόγραφο 2/3. Έλα εδώ, πού πας. Πάρτα μια μισή έτσι για να κάνουμε τα λαβέρι. Πολλά ρε εσύ. Ποιος αγοραστής. Τι καταλάβαινε. Έλα κόσμε να πάρεις Τελεπούρι, υπακός από τους λίγους. Γερμανικό πράγμα. Πόσα, 3-3 κατέβατα. Ποιο την πήρα. Δικιά σου, το χρήμα. Δώσε τον κότα. Έχω πουλουκουρικάτο. Γεια χαρά καφεταρμάδε. Βλέπω βαρύ πεπόνι σήμερα. Υπάρχει πράγμα. Όχι. Η κακία θα σου μείνει. Γιατί δηλαδή. Δεν παίρναν τα δικά μας τα λεφτά ρε παγάνα. Αγοράζω όσο. Σου πάω όχι, δεν έχω. Καλά δεν μείνατε σε κιόλας. Είπαμε αν. Αλλά βέβαια. Τώρα τα κάνεις πλακάκια με τους Γερμανούς.
Τα μάθαμε, μεγαλώσαν οι δουλειές. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Είπαμε, 3 λίρες και να το κουβαλήσουμε. Εντάξει ρε κουμπαράκι. Άντε ρε, δώσε ένα χεράκι στο κύριο. Λάδι, σκαράκι εδώ. Όχι μαύρη. Πού το βρήκατε αυτό το τενεκέ, ρε? Γιατί λογαριασμό θα σου δώσουμε, τον αγοράσαμε. Κι αυτόν εδώ τους αγοράσατε. Με την τάπα μας το σανόμις με τον παρά μας. Σε ποιον τα πουλάτε αυτά, ρε? Το λάδι είναι δικό μου. Πώς? Ναι. Τι δεν μας σου στρίψε. Δεν μας αφήνεις λίγο στην ησυχία μας να βγάλουμε το ψωμάκι μας. Ποιο ψωμάκι σας βρε κλέφτες? Ας τενεκέδες κάτω ρε, πού τους πάρεις τενεκέδες ρε. Εδώ τα ξέρει. Και πάνω του Δημήτρη. Θα πάω και τον φάγαμε. Κουράγια δεν μιλάει και πάμε. Ρε μαύρε πως εκατήθησαν έτσι. Τι τρέχει? Γιατί τα κόλλησα με αυτούς. Το λάδι και χωροφύλακα, οι τενεκέδες με το λάδι είναι δικοί μου. Θέματα κύριε αστυνομικέ. Εγώ είμαι Ελλάδας και τους ξέρω καλά τους τενεκέδες τους δικούς τους. Δεν είναι δικοί του. Ας την παλιοκουβέτα και πες την αλήθεια στον οργανό της τάξης. Πού το βρες εσύ το λάδι? Εγώ που το βρήκα το λάδι? Ναι, εσύ. Πριν 5 λεπτά που σε ρώτησα, μου πες πως δεν έχεις. Γιατί δεν το ομολογάς τώρα? Ό,τι πράγμα φέρνει με το καίκι του κυριχωροφύλακα το εμπορεύεται κατευθείαν με τους Γερμανούς. Το ξέρω από θετική πηγή. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Μας ενδιαφέρει όμως εμάς που θέλουμε να μοιράσουμε λάδι στο κοσμάκι. Για νου αυτοί οι τενεκέδες εδώ. Δική μου. Κάνετε ησυχία. Για νου αυτό το λάδι είπα. Δικό μας. Αυτό έτσι να σου πω κυριχωροφύλακα, θα αγοράσουμε από κάτι Γερμανούς. Ψέματα. Το κλέψανε χτες η νύχτα από το καίκι μου. Μας ξεκούφανε. Λιγάκι σεβασμό μπροστά στην εξουσία. Ας τα καίκια και τα ρέστα. Μπορείς να αποδείξεις ότι το λάδι είναι δικό σου? Αν μπορώ λέει, δεν βλέπεις τα ψηφία μου. Για απόδειξη το παίρνεις αυτό. Χαρτιά, δεν έχεις τίποτα χαρτιά? Χαρτιά. Τι χαρτιά? Το τρελό κάνεις τώρα. Αποδείξεις αγοράς και παραλαβής που να φαίνεται ότι εσύ είσαι ο κάτοχος του εμπορεύματος. Λοιπόν. Τι να σου πω κυριχωροφύλακα, ψήλους τα άχερα ζητάς τώρα. Χαρτιά με αυτή την κατάσταση. Ο κόσμος έχει και λιγάκι νιονιό καπετάν μαύρε. Εγώ το καλό σου θέλω. Πλεξίματα γυρεύεις. Αφού σου λένε τα παιδιά, το πράγμα τα αγοράσαν από τους Γερμανούς. Πότε? Ποια μέρα? Από ποιους Γερμανούς? Ξεχάσαμε ρε φίλε να πάρουμε και τη φωτογραφία. Τις πρόκλησης κυριχωροφύλακα πρέπει να την ξεκαθαρίσουμε την υπόθεση. Άντε προχώρα, ανάκριση θα κάνουμε τώρα. Είπαμε, το λάδι αγοράστηκε από τους Γερμανούς. Και ρε, βάτος αμέτρητο. Πράσου. Και λυδείτε. Έχω πουλουκουριτάλο. Με το ξυπόλυτο τάγμα πήγες να τα βάλεις ρε μαύρε. Δεν έτρωγες καλύτερα ένα μαγκάλι κάρβουνα. Τσιγαράκι. Ακού λόγια και το ρωτάς. Ρε Μπάρμπαση που γερνάς εδώ και εκεί, πας και έχεις ακούσει τίποτα για το ξυπόλυτο τάγμα? Καλά παιδιά, μαλάματα. Βοηθάνε όλο τον κόσμο. Έτσι, βοηθάνε. Κάνουν και τίποτα άλλο. Να, χθες κιόλας μου φέρανε ένα μπουκαλάκι γεμάτο με λάδι. Χρυσά παιδιά, μαλάματα.
Δεν μου λες, ξέρεις που μένουν αυτοί οι μικροί? Γιατί συμβαίνει τίποτα? Έτσι ρωτάω δηλαδή. Κάποιος μου είπε πως ξέρεις το λιμέρι τους και ήθελα να σε ρωτήσω. Εγώ το λιμέρι τους. Άκου ρε Μπάρμπα, άμα μου πεις που είναι το λιμέρι τους, θα έχεις ένα τενεκέ λάδι. Ολόκληρο τενεκέ. Άσε με, χριστιανέ μου, που θες να ξέρω. Είχα φοβηθεί μην τυχόν και κάνει λάθος η κυρία Γιώργινα και σου λέγε σε κανένα άλλο μέρος. Τι γίνεται με τον Τζο? Γι' αυτό θέλω να σου μιλήσω. Οικονομήσαμε το παραδάκι. Πρέπει να βρεις τον καεξή. Μιλάς σοβαρά? Τι, τα κότσια παίζουμε. Πώς, πόσα? Ανάκριση θα μου κάνεις. Δεν καταλαβαίνεις τι σου κουβεντιάζω. Το χρήμα υπάρχει. Μα χρειαζόμαστε πάνω από 40 λίρες. Εντάξει. Βρες τον καεξή, κανόνισε την υπόθεση, μάθε πόσα παίρνει ακριβώς και θα κοιτάξω να τον βρω απόψε κιόλας. Αύριο το απόγευμα στις κυρία Γιώργινας. Εντάξει. Τι μοίρα γνωρίζω, ωραία μοίρα. Να σε ρίξω τα χαρτιά, να σου πω τα σχετικά σου. Τι σκέπτεσαι, τι μελετάς. Καραγκιόζης αλεξιπτωτιστής. Πως δεν τους ξέρεις καλά, Αν τους ξέρω, εδώ λιμεριάζουν κάθε απόγευμα. Τα βλέπεις αυτά? Εχθές μου τα έκανα στην παράλια, για δεν τους άφησα να μπουνε τσάπ. Να, έρχονται δύο. Σπόδιο τάγμα. Τους είδες τους πεζεδέκηδες? Κι αν θέλω ας μιλήσει. Και κατασκρουπία για και λάμπρος κατσόνης μου τσαμουνάς εδώ ρε νυψού. Κι ο ζεις αλεξιπτωτιστής, απόψε είναι που θα γελάσει και το Μη φοβάσαι για καλό Μπάρμπα. Μανούλα μου, είμαστε χαμένοι Μπαρμπούλη.
Αν δεν μας φάνε τα όρνια θα μας ξεκουκαλίσουν του τίνο. Και έτσι κάνει το ίδιο. Τι σλαπιά είναι αυτό να βρει καρδιά. Ωραία πρόσωπο Παναγιά Χριστή. Και ρε Χριστέ της και ολοπολής. Δόντια είναι αυτά ή και καρκάρια είμαστε. Τι ρε πώς το θέλουνε γυροβουλιά τα ιερό. Κάνε τα πατεριμά σου πάντα. Η τελευταία μας στιγμή θα μας φάνε οι χρυσούσιδες. Τι αλλού ρε, αυτό είναι η καλικάνια. Τώρα θα το φτιάκω εγώ μαζί. Να. Πάρτο, και όπως είπαμε, όσο μπορείς την πορεία. Αυτό δεν είναι καλό. Στο άω. Δυο κιλάκια κερασένια να τι έχεις για φρικιά. Κοροϊδό Μουσουλίνι, κάνεις τα ζέτα μήνυ. Πού είναι, ας αυτά τώρα. Κάποιος παρακολουθά στη γωνία. Καμαράτ, κρέψη, καμαράτ. Λέγε που είναι το λιμέρι σας. Μίλα μωρέ. Λέγε βρε. Δεν το βγαριάζει το Δημήτρη. Πού στο διάλογο να τον πήγαν οι Γερμανοί. Έλα ρε, μας το έπεσε 100 φορές. Τι θα του κάνουν οι Γερμανοί. Μικρό παιδάκι τώρα. Βάζουμε το νου σου τι έχουμε να πάρουμε αν τον αναγκάσουν οι Βίτρες να μαρτυρήσει με το ζόρι. Πιάσε! Καλύτερα να βρούμε που τον έχουν πάει, να δούμε τι μπορεί να γίνει. Πού είναι η μικρή?
von einer unserer Kamione gestohlen. Es war eine Gruppe von Burschen. Dieser da war ein von den Mengen. Die anderen sind davongelaufen, Herr Kommandant. Er sagt, dass es dieselben Kinder waren, die das Öl gestohlen haben. Τι το κρατάς έτσι το παιδί, δεν το βλέπεις που είναι φοβισμένο και τρέμει. Έλα το μικρέ μου. Πώς σε λένε, Δημήτρη, είπες πως να γνωρίσεις. Τι είναι αγόρι μου, γιατί σε πιάσανε, πες μου ένα την αλήθεια. Δεν ξέρω εγώ τίποτα καλά δεσποινής. Δεν ήμουν εγώ μαζί με τα άλλα παιδιά. Ψέματα λέει. Τον είδα που τον έστειλε ο μεγάλος να ανάψει το τσιγάρο του από τα φανάρια. Πού τα έχετε κρύψει αλάδια, ρε. Μίλα πού. Μην το τρομάεις έτσι το παιδί, δεν ακούς που σου λέει, δεν τους ξέρει τους άλλους. Το παπά μας παίζεις και εσύ τώρα. Was ist los? Λέγε, τι συμβαίνει με το μικρό. Αυτός με κάτι άλλα παιδιά που τα λένε το ξυπόλυτο τάγμα μου κλέψανε τα λάδια. Τους είδα, πουλάγανε το λάδι στην αγορά. besteht wieder auf der Söhl. Behauptet, dass diese Busen mit einigen anderen der Söhl gestohlen haben. Dieses Kind? Hält er mich für einen Narren? Φεύγα καλύτερα και σε ένα τιμόνι. Είναι αδύνατο να πιστέψει αυτά που λες. Θα φύγω. Να ξέρεις όμως ότι ο καπτά Μαύρος δεν τρώει χόρτα. Γρήγορα θα ξαναγυρίσω με ντοκουμέντα. Πού θα μου πάτε ρε, θα σας μαγκώσω. Geh jetzt weg und lass den Jungen dann lieber frei. Komm mit, komm. Wo waren wir geblieben? Ich weiß nicht. Ach ja, Freitag am 8. März Transport mit Zuckerkanistern nach Piräus abgegeben.
καπουλάρης? Με γλίτωσε το κορίτσι. Ποιο κορίτσι? Αυτή που ήταν εκείνο το βράδυ στο σπίτι της κυρία Γιώργινας. Θυμάσαι? Κάτι είπε στο Γερμανό? Το Γερμανό μ' άφησε. Δεν μου έβρε Λουκάκη. Δεσποινής. Δεσποινής. Συνέβη και τίποτα στο Δημητράκη? Τι να συμβεί? Είχα την υποψία πως τον παρακολούθησε ο καπετανάτος. Μπα, δεν βαριέσαι. Ησυχία στην αντίζοντα. Τι γίνεται με τον Κάξι? Σύμφωνος. Πόσα? 50 λίρες. Εντάξει. Άκουσε. Απόψε θα φέρεις το Τζο στην πλατεία του Καρατάσου. Ξέρεις που είναι? Και βέβαια. Εκεί θα έρθει και ο Κάξις για να το παραλάβει. Τι θα πάρετε παρακαλώ? Δεν πρόκειται να κάτσουμε? Όπως είπαμε. Εντάξει αδερφούλα, εντάξει. Εσείς στάσαστε απέναντι από την πλέτσα του Καρατάσου και θα παραφυλάτε από τον γκρεμισμένο σπίτι. Αν δείτε τίποτα το ύποπτο, απάνω του άνεσαι. Πάψε ρε παπατρέχα. Η υπόθεση είναι ότι δεν ξέρουμε τι καπνό φουμάρει ο Καϊξής. Λοιπόν, όποιος φυλάει τα ρούχα του, τι γίνεται με τον Τζο? Του πες ότι θα... Πότε να συνονοηθώ μαζί του ρε, με τα δάχτυλα. Άμα θα έρθει 8:30 ώρα θα τον τραβήξουμε έξω και δρόμο. Σαν το ξαδερφέ μου πως θα πάρει πόδι απόψε και κάνει το μπάνιο του. I feel like a million. La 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 la. Thank you, Barta. La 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 la. Πού είναι ο Ανδρέας? Πρέπει να δω τον Ανδρέα. Ανδρέα. Για μην χάνουμε καιρό. Όπου να μην θα έρθουν οι Γερμανοί θα πιάσουν. Πρέπει να μιλήσει τον Ανδρέα, καταλαβαίνεις? Γερμανοί, πάμε να φύγουμε γρήγορα. Εσύ και εγώ θα πάμε έξω. Ύστερα, εσύ μακριά από εδώ.
καΐκι, θάλασσα, μακριά από εδώ. Κατάλαβες? Ελεύθερος. Κατάλαβες? Ελεύθερος. Κία Κέγκε. Να ρε χαλβά. Κοίταξε. Λίρες. Αληθινές λίρες. Κατά χέρια. Τι γίνεται? Γρήγορα, πάρτε το τζο και φεύγατε από εδώ. Τι συμβαίνει? Αν υπάρχουν τίποτα λάθη, εξαφανίστε τα. Μπορεί να μου πεις τι συμβαίνει για να κανονίσω την πορεία μου, ναι ή όχι? Ο καπετάν Μαύρος ήρθε σήμερα το πρωί στην κομμεντατούρα. Καλά που δεν ήταν εκεί ο αξιωματικός, αλλιώς. Μίλα, τι γίνεται με το Μαύρο? Τώρα το απόγευμα ξανάρθε. Είπε στον Γερμανό ότι σας παρακολούθησε και πως ανακάλυψε το μέρος που έχετε κρυμμένα τα λάδια. Πού, ποιο μέρος? Εδώ, επάνω στο εκταπήριο. Εδώ? Ναι. Και ο Γερμανός υποσχέθηκε να στείλει στρατιώτες για να τον βοηθήσουν να βρει το λάδι. What's going on? You must get out of here. Πάρτε τον και φευγάτε σας, είπα, κρυφτείτε. Όπου να είναι θα έρθουν οι Γερμανοί. Tell me, what's this all about? These boys stole some oil to get enough money for your escape. This minute the Germans are on their way here to search the place for the oil. The boys will take you to another place until nightfall. Later tonight you will go for a kite which will take you to Egypt. Τους τενεκέδες που βαλείτε τους πάνω στο κάστρο και κρύφτε τους όπου μπορείτε. Τον Αμερικάνο. Γραμμή για το γκρεμισμένο σπίτι. Το νου σας στο δρόμο. Τράβα μαζί τους. Μη στέκεις εδώ. Και εσείς φευγάτε. Μη σε νοιάζει για μας. Come. Thank you. Good luck. Γεια σας, γεια Οι μικροί δεν θα κουνήσουν από εδώ και τσιμουδιά. Έλα μαζί μου. Σας βρήκα βρε άτιμοι, πού θα μου πάτε? Θα σας κλείσω όλους του παύρου μελά. Και εσύ μωρής κρόφα μαζί τους, Πλακάκια με το ξυπόλυτο τάγμα. Θα σε κανονίσω εγώ. Αφήστε κάτω τους τερεκέδες βρε μπαστάρδι. Αφήστε κάτω τους τερεκέδες βρε. Δεν γνώρισε το κάθαρμα. Πηγαίνετε εσείς. Εγώ θα φύγω από τον άλλο δρόμο. Θα φρας μαζί σας. Dolmetscherin vom Büro. Wie ist es möglich, dass sie hier ist?
Da oben sind sie. Dragomans adidolmete. Kaputt. Kommt, wir gehen fort. Εμένα με είχε πιάσει φόβος με το σκοτωμό του Μαύρου. Σκεφτόμουν πως είχε φτάσει το τέλος μας. Τίποτα όμως δεν συνέβη. Πήγε και αυτό μαζί με τα άλλα. Έτσι γινότανε τότε. Ανακατεμένος ο ερχόμενος. Άλλοι πλουτίζανε, άλλοι πεθαίναν στους δρόμους από την πείνα. Άλλους σκοτώνανε σαν τα σκυλί στα μπέλη και εμείς κλέβαμε για να τρώμε και να βοηθάμε. Να, έτσι έμαθα την τέχνη της κλεψάς. Καλά που σας γλίτωσε η Δραγουμάνης. Την Αλεξάνδρα λες? Το κορίτσι. Αυτή είναι την πιάσανε οι Γερμανοί. Και από τότε δεν την ξανάδανε. Ήταν σαν άνοιξε η γη και την κατάπιε. Καπούτ. Ο Αμερικάνος πήγε στην Αίγυπτο. Αν πήγε λέει, και βέβαια πήγε. Την ύφη όμως την πλήρωσε η φουκαριάρα η Αλεξάνδρα. Για νέο το όχι. Οι φουκαριάριδες πληρώνουν πάντα τα σπασμένα. Καλά που το λες. Κι ύστερα ούτε και τους θυμούνται. Που σε είδα, που με ξέρεις. Πού πας? Αυτό είναι το σπίτι μου. Δεν είπες πως άρχισες να μείνεις μαζί μου? Γιατί? Τι κακοβλέπεις? Εδώ είναι και τα περισσότερα παιδιά από το ξυπόλυτο τάγμα. Όλοι μαθαίνουν από μια δουλειά για να τα βολέψουμε στη ζωή. Τι μια δουλειά? Κράτησε. Άντε πάμε. Πού θα βρεις καλύτερα?